Αυτό ήταν τελείως, αυτό το κι άλλο κι άλλο, δηλαδή δεν έχει. Α, ναι, μην κάνετε πολύ φυσάρια, εντάξει. Κυρίες και κύριοι, αυτό το κομμάτι αφιερώνουμε στο μέλι. 15 χρόνια μέλι! Τι σε μέλι εσένα ναι, από που με έχω και από που κατάγομαι και αν σ' αγαπώ. Hey, τι σε μέλι εσένα ναι, από που με εγώ, άλλα 15 δεν θα σ' αγαπώ. Yeah! Αυτό δεν έχει άλλο. Λοιπόν, σε 15 χρόνια θα ξανάρθουμε. Και σε κύριε, είναι η τρίτη φορά που ερχόμαστε στο Μέλι και ελπίζουμε να έρθουμε και ακόμα μια πέμπτη. Μια πέμπτη να παίξουμε τέταρτη φορά. Τι λέω, ξέρω εγώ τι λέω, ρε, ό,τι μου κατέβει.